Yeah, guys. Ναι, οικογένεια τους κατόπων. Part 2. Λοιπόν, ναι, στο προηγούμενο part δεν θυμάμαι που είχαμε μείνει. Πώς μία να πάω να δώσω τέλος. Άρα ήρθαμε εδώ πέρα που λέει οικογένειας κατόπων. Πατάμε. Ωραία, είχαμε μείνει που το κοριτσάκι το ρίξε και καλά έκανε. Ότι το έριξε ο αδερφός της μες στην πισίνα, κάτι τέτοιο. Ναι, αυτό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε σε 5 λεπτά. Ούτε 5. Και τι κάνεις. Κάτι. Μην είσαι γιατί μπορώ με αυτή τη μουσική. Θα μιλάω λίγο. Βέβαια τώρα δεν θέλει κάτι επειδή δεν έχω βάλει ράδιο. Οπότε ναι. Ήταν να βγω να πάω βόλτα. Αλλά επειδή η κόρη μου δεν θα βγει, μπορεί να μην βγω κι εγώ. Oh my god! Love you. Αλλά ναι, sorry. Όπα. Σφυρίζει για όποιο λόγο. Μετά από 50 ώρες. Αυτή λίγο να χρυσό. Έλα μωρό μου, μη κλαις. Να το διανοείσαι. Όπα παιδιά, καθίστε, θέλω να κάνω κάτι. Περιμένετε. Να το διανοείσαι. Ότι έκανα κομπανιά. Έλα μωρό μου, σταμάτα. Δεν θα σου ψάξω τα πνεύμα. Όχι, να μου λείπει το βίσνο. Εντάξει. Νερό. Ναι, νεράκι θέλω. Εμείς είναι πρώτη Απριλίου, οπότε πάμε να κάνουμε μια βάρσα. Να τις βάλουμε όλα. Τέλεια. Βάζουμε νερό. Έλα παιδί. Πάρουμε τις παρέμβες. Ένα παιδί μου. Τώρα θα το πιει και θα πάρει. Μπορείς. Ευχαριστώ μαμά. Τι είπα το παιδί. Τι κάνεις το καλά, πες να ρε το καλά. Ηλίθια, πάπα. Τι είπες τη μάνα σου μωρή. Τίποτα. Μπαμπά. Τι έγινε μωρό μου. Η μαμά μου έκανε βάρσα για την Πρωτοβουλία και μου έδωσε αντί για νερολάδι. Να την κανονίσω. Πάρε λίγο το μωράκι. Να τις κασούλα θα βγούμε. Δεν κλείσει το πενάκι, δεν είναι παπά. Δεν πάψε το πιέσει. Έλα εδώ. Τι γελάς. Τι γελάς, πες μου λαϊκό. Τι γελάω. Τι κάνεις φάρσες στο παιδί. Είναι φάρσες. Φάρσες στο παιδί. Είναι μικρό. Σταμάτα τώρα, δεν θέλω να σ' ακούω. Με φάρισες. Να σε φάρισα, έλα εδώ. Κάτσε, ποιος είναι μέσα στο φούρνο. Να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις. Είναι μέσα στο φούρνο, πήγε πάλι μπαμπά. Να σου εξηγήσω. Όχι, δεν έχεις να μου εξηγήσεις τίποτα. Έλα παιδί μου να σε βγάλω. Είχα κατεδρώσει. Μωρό μου, λεπτό να θέλω να τα μπες λίγο μέσα στην πισίνα. Να κάνεις. Άμα θα να κάνεις έτσι. Όπα. Άμα θα να κάνεις έτσι τα παιδιά.
παιδιά, θα σε φτιάξω το σπίτι, το κατάλαβα. Δεν ήθελα να μου εξηγήσεις τίποτα. Να σου εξηγήσω. Μπες μέσα στο βουνό. Όχι, όχι. Πήρα και το καπάκι. Όχι. Έλα μωρό μου, μην ξεσύσεις τώρα, μην ξεσύσεις. Είναι χαζήμανος, είναι τρελή. Δεν ξέρω, τρέχει ο νερό. Ένα παιδί μου τώρα. Κάτσε. Συγγνώμη για πριν. Κι εγώ. Εσύ θα σταματήσεις λίγο με το κινητό, κορίτσι μου. Εντάξει, ρε πάω. Έλα, Τζέσικα, bye. Bye, bestie. Bye. Και πες μου, τι είναι αυτό. Η μαμά πού είναι? Για να έχω το καλό ερώτημα. Πού είναι η μαμά? Η μαμά μου θέλει κάνει και τέτοιο πράγμα στον Νικόλα. Θα χωρίσουμε. Όχι, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Έχουμε μικρή παιδιά, πώς θα χωρίσετε? Σταμάτα τώρα να φωνάζεις. Η μαμά σου την έχω πάρει μες στο φούρνο. Μες στο φούρνο, πας καλά. Όπως έβαλε και το μικρό σου αδερφό. Γι' αυτό δεν τον είχαμε 5 ώρες. Τι τον έβαλε μέσα? Όχι, το καημένο. Καημενούλη, έλα, σταμάτα. Ναι, αυτός καημενούλη. Και κάνω και τι είπα κανόνες. Να μην σου εξηγούμε, παιδί μου. Εγώ θα μαζέψω τα πράγματα μου και θα φύγω. Πρέπει να βγω. Πραγματικά έχει πάρα πολύ ζέστη. Είναι κρίμα οπωσδήποτε έβαλα μέσα στο φούρνο για 5 ώρες. Εγώ 10 λεπτά δεν άντεξα. Πρέπει να πάω να το βρω. Θα το ζητήσω συγγνώμη και να του προσφέρω φαγητό, το καημένο. Να του βάλω λίγο νεράκι και να φτιάξω και στον άντρα καφέ. Ωραία, θα φαγητά. Θα είναι καφέ. Παιδιά, συγγνώμη. Δεν έχει συγχωρήσει τίποτα. Ναι, δεν έχει συγχωρήσει τίποτα. Ναι, δεν έχει συγχωρήσει τίποτα. Ναι, έχει δίκιο. Συγγνώμη, έλα μωρό μου, πάρε στο νερό σου. Καλά. Πάρε και στο καφέ σου. Όχι, δεν το πίνω. Θα έχεις πάρει μέσα κάτι πράγματα. Καλά, θα δοκιμάσω. Πραγματικά ενώστηνος καφές. Με συγχωρείτε. Για να και εγώ το νερό. Είναι πραγματικά νόστιμο. Με συγχωρείτε. Ναι, γυναικούλα μου, αρκεί να μην το ξανακάνεις. Ωραία, τέλος καλά, όλα αμφίρα, όλα ωραία. Ωραία, λοιπόν, να ταΐσω εγώ το παιδάκι και τώρα είμαστε όλοι μια χαρούμενη οικογένεια. Θα έλεγα. Έχω πάνω από ένα το ποτηράκι και έρχομαι να δούμε την αγαπημένη μας σειρά. Τελικά δεν πρέπει να το κάνω, είναι κρίμα. Ας μου αυτό εδώ και θα βάλω κάτι. Άρα, παιδιά, θέλετε να βάλουμε κάτι να δούμε σήμερα και τελειώσει. Ναι. Ωραία, τα μικρά θα κάτσουν εδώ, έτσι. Ωραία, εδώ. Έχω πάνω βάλω να ανοίξω τη τηλεόραση. Πρέπει να βάλουμε και όγκα, δεν θέλουμε να βάλουμε. Να βάλουμε το space. Ναι, space. Ναι, συμφωνώ. Λέγεται space. Τώρα δεν μπορώ να το δει ως παιδιά επειδή είναι πολύ μικρό κανότα. Ναι, τέλος πάντων. Άρα θα το βάλουμε. Άρα ελάτε να δούμε. Wow, είναι τέλειο. Ναι, όντως. Wow. 5 ώρες αργότερα. Νύσταξα. Το πουλάκι μου κοιμήθηκα. Να μας βάλουμε τώρα τη τηλεόραση. Ωραία, και πάμε για ύπνο. Πάμε για ύπνο. Θα τα παρακαλείψω το
Λοιπόν, παιδιά, like, subscribe.